Λοιπόν παιδιά, γεια σας. Είμαι ο Μάριος και σήμερα είναι θα κάνουμε το δεύτερο μου Adopt Me βίντεο μετά από περίπου ένα χρόνο, 1,5, κάπου εκεί, που κάναμε με τη Βόλα και τον Αργύρι, που ήταν ό,τι χειρότερο γιατί ήταν full poor. Λοιπόν, ήθελα να σας πω ότι τώρα έγινε κάπως rich και έχω κάποια ωραία pets, όμως να ξέρετε ότι εάν θέλετε inventory tour, πάμε στα 3 likes και όχι 20 εγγραφές, 20 εγγραφές. Γενικά θέλω να πατήσετε μια εγγραφή, γιατί εντάξει, είναι κρίμα τώρα. Μια εγγραφή θέλουμε, μόνο μία. Πάτε το ρημάδι την εγγραφή. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή τώρα πάω να μπω Roblox. Να ξέρετε ότι κανονικά δεν θα σου έβγαζα αυτό που έμπαινα Roblox. Περίεργο, τέλος πάντων. Λοιπόν, κανονικά δεν θα έμπαινα Roblox, όμως από αυτό το κινητό που είμαι δεν με αφήνει να κάνω το συνηθισμένο που κάνουν όλοι οι YouTubers. Τώρα δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι λέω. Αλλά, ναι. Λοιπόν, πάμε Adopt Me. Όμως παιδιά, γιατί φοβάμαι τώρα εγώ, αν δεν κάνω τίποτα, γιατί αυτό με έχει φοβήσει εμένα, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Θέλω να δω αν κάνω record για να ηρεμήσω. Εντάξει, κάνω record, παιδιά, συγγνώμη για αυτή τη μικρή διακοπή. Απλά κάποιες φορές φοβάμαι ότι δεν κάνω record και μιλάω με τον εαυτό μου. Εάν θέλετε μπορείτε να προχωρήσετε το βίντεο εκεί πέρα που έχω μπει Adopt Me. Δεν θα πούμε όμως με Rich Server, γιατί εκεί πέρα κανείς δεν θα με κάνει τρέγει για το τέτοιο. Για το pet μου, θα πούμε σε κανονικό. Ναι. Επίσης να ξέρετε ότι δεν ξέρω, τέλος πάντων, συγγνώμη που έχω να κάνω σχεδόν 2-3 μήνες βίντεο, απλά δεν ερχόμουν σχεδόν καθόλου στο σπίτι του φίλου μου, όπως σας έχω πει στο ενημέρωση part 4. Ναι. Λοιπόν, μπήκαμε Adopt Me, επίσης θα ανοίξω, επίσης παιδιά σας έχω κάποια πάρα πολύ καλά νέα που θα σας πω στο επόμενο βίντεο, αλλά ναι. Που θα είναι και αυτό ενημέρωση part 5. Λοιπόν, ελπίζω να μην είδατε πάρα πολλά από τα pets μου, γιατί ναι, inventory tour, παιδιά, θα κάνω αν αυτό το βίντεο πάει 3 likes, και ελπίζω κιόλας, για να δούμε πόσο καλό είναι αυτό το server. Εντάξει, δεν μου πολύ αρέσει, αλλά εντάξει, καλύτερο από αυτό που έχει 0. Λοιπόν, όπως είπα, θα κάνουμε αυτό trade. Λοιπόν, μόνο αυτά μπορείτε να δείτε πολύ. Και τώρα θα γράψω flare. Okay. Για όταν με κάνουν trade, να μην βλέπετε όλο μου το pet, γιατί θα κάνω inventory tour αν πάμε 3 likes. Αν και ναι. Λοιπόν παιδιά, πήραμε το πρώτο μας trade. Πάμε να δούμε. And, κάνουν οι η αλήθεια είναι. Αλλά δεν δίνω legendary και randoms. Αυτό είναι το πρόβλημα. Συγγνώμη. Ωραία, έχουμε κι άλλο trade. Για να δούμε. Όχι πάλι βλακίες, έλεος. Golden Dragon. Αν και πιστεύω, βασικά είμαι σίγουρος και το ξέρω, ότι το Flare the Ice έχει καλύτερο vial το Dragon. Κάνω συλλογή με X, αλλά πιστεύω ότι δεν είναι πολύ καλό offer. Όμως μπορώ να του δώσω κάτι άλλο. Μπορώ να του δώσω ένα neon μου που έχω. Το δικό μου neon που είναι αυτό. Μπορώ να του δώσω για αυτά, δεν μπορώ να του δώσω κάτι άλλο. Ένα legendary, συγγνώμη. Αλλά ναι. Τώρα βγάζει. Εντάξει, δεν πειράζει. Ούτε καν. Τέλος πάντων, τώρα πάμε ξανά να γράψουμε Flare the Ice. Σε φάση, έχετε δει το μισό μου inventory και εγώ λέω να μην σας δείχνω το inventory μου μέχρι τώρα. Fly B, καλό. Red Metal Locks, εντάξει, high legendary, όμως και πάλι είναι legendary και gift. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό το offer, όμως γι' αυτό μπορώ να δώσω πάλι αυτό το neon που είχα κάνει πριν. Επίσης το βίντεο B or Buffalo. B.
No, please. Τι εννοεί? Παιδιά, εσείς τι λέτε να το κάνω? Λοιπόν, παιδιά, πάω να ρωτήσω έναν φίλο μου. Περιμένετε μόνο ένα δευτερόλεπτο. Μόνο ένα δευτερόλεπτο. Λοιπόν, παιδιά, μου βάλε... Λοιπόν, ρώτησα τον φίλο μου και μου είπε αν να το κάνω. Έβγαλε την B. Rinse, δεν το κάνω. Ελπίζω να πάρουμε κάποιο καλύτερο για το Flare the Eyes, γιατί έχω ήδη αρκετά και δεν τα θέλω. Αν και κάνω σε λίγο πολύ legendaries, δεν πειράζει. Με έκανε κι άλλο τρέχει. Ελπίζω αυτό να είναι ένα κανονικό, ωραίο offer και να μην είναι βλακίες, όπως τα προηγούμενα. Αν και τώρα... Όμως δεν το βρίσκω απίστευτο, αφού έχουμε μπει σε κανονικό σερβερ. Red Snow Owl, οκ. Πιστεύω ότι το Flare the Eyes είναι καλύτερο και έχω ήδη Snow Owls πάρα πολλές όπως και Flare the Eyes, γι' αυτό θα δώσω πάλι τον Neon. Να ξέρετε ότι αν κάποιος θέλει offer, του δίνω αυτό το Neon, αυτό εδώ πέρα, για ένα right pet, για ένα legendary pet. Δεν με νοιάζει τι legendary να είναι, εκτός από Metalox, Minion και Lunar Gold Digger. Αν θέλεις, ανοίξω ένα TikTok account και γράψτε μου στα σχόλια αν έχετε offer. Ή ούτε καν. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω βασικά στο ενημέρωση part 5. Όπως σας το είπα τώρα, δεν έχει νόημα. Ναι, θα ανοίξω σε λίγο καιρό ένα TikTok account για να μου κάνετε εκεί πέρα τις ερωτήσεις σας. Ναι, αυτό θέλω να σας πω. Και άλλο trade. Να ξέρετε ότι από εδώ και πέρα τα βίντεο μου θα είναι σχεδόν πάντα με Adopt Me, γιατί έχω πάθει κόλλημα. Ναι. Oh my god. Λοιπόν, παιδιά, γι' αυτό δίνω το τέτοιο μου. Δεν σου λέγεται. Το Neon μου. Γιατί Flare the Eyes, παρόλο που έχω πολλά, δεν δίνω για αυτές τις βλακίες. Κοίτα, εγώ δεν ξέρω αν θα το δεχτώ, γιατί παρόλο που είναι και αυτό legendary, δεν είναι καλό. Δεν σου δίνουν καλά pets. Sorry. Και τώρα επιτέλους να γράψω κανένα το pet μου. Ελπίζω να με ακούτε, γιατί έχω και λίγη μουσική. Αν πιστεύω θα με ακούτε. Τώρα ίσα ίσα μουσική, θα με ακούτε σίγουρα. Λοιπόν, θα κάνουμε κάποια άλλα τρες και μετά θα κλείσω το βίντεο, γιατί πρέπει να φύγω και να πάω στο κανονικό μου σπίτι. Bitch. Περιμένουμε τώρα για trade 10 ώρες. Θα σας σταμάτησα και θα σας έκανα ξανά όταν έκανα trade, όμως τι να κάνουμε με αυτό το κινητό. Λοιπόν, παιδιά, τελικά πρέπει τώρα να φύγω. Λοιπόν, τα λέμε στο άλλο βίντεο που μάλλον θα είναι αύριο. Ναι, το ξέρω, είναι πολύ νωρίς, γιατί αύριο θα ξαναέρθω. Λοιπόν, ναι, αυτά. Bye! Βασικά, άντε να κάνουμε ένα τελευταίο trade, μιας που μας πάτησα μόλις πήγα να κλείσω το βίντεο. Άντε, όμως το τελευταίο δεν θα κάνω άλλο. Ξανά το Leon. Ξανά το Leon. Μόνο το Leon θα δίνω όταν μου δίνει κάτι για το Flare και δεν θέλω. Και ας ελπίζουμε ότι θα δεχτεί. Leon, Μπρατσιόνσαυρους. Αυτό θα το κάνω Neon, άρα δεν έχει νόημα να μου το δώσει. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, τα λέμε μάλλον αύριο. Θα ξανακάνω βίντεο που κάνω trade το Flare the Eyes μου. Ναι, επίσης πάμε 20 εγγραφές και 3 likes για να κάνω inventory tour. Και θα κάνω και TikTok account, θα μου πείτε τα offers σας για το lobster αν έχετε. Και γενικά να μου κάνετε τις ερωτήσεις σας. Bye! Τα λέμε μάλλον αύριο!